Η εταιρεία Evan Home Collections είναι μια οικογενειακή επιχείρηση που ξεκίνησε τη λειτουργία της με αντικείμενο γενικές ξυλουργικές εργασίες τον Απρίλιο του 1994. Μετά από πολλά χρόνια εξέλιξη στην αγορά, σήμερα έχουμε καταφέρει να κατασκευάζουμε έπιπλα για την κουζίνα σας, το υπνοδωμάτιο, εσωτερικές πόρτες, παιδικά και εφηβικά έπιπλα, όπως επίσης παρέχουμε συμβουλές για την διακόσμηση του χώρου σας και τον σχεδιασμό επίπλων. Επισκεφτείτε τους εκθεσιακούς μας χώρους για να δείτε τα έργα από κοντά και να σας συμβουλέψουμε για την καλύτερη επιλογή. Λεωφόρος Σαλαμίνος 174, Κερατσίνη, 210 400 48 91, www.evan.gr.